Η Μασσαλία, η αρχαιότερη πόλη της Γαλλίας, ιδρύθηκε από Έλληνες. Όχι όμως από οποιουσδήποτε Έλληνες. Ιδρύθηκε από Φωκαείς της Μικράς Ασίας. 2.500 χρόνια αργότερα, ένας Γάλλος αρχαιολόγος βρέθηκε στην ίδια πόλη και αυτό που είδε τον Ιούνιο του 1914 άλλαξε τη ζωή του για πάντα. Η Μασσαλία, η αρχαιότερη πόλη της Γαλλίας, το δεύτερο μεγαλύτερο λιμάνι της Ευρώπης. Λίγοι Γάλλοι το γνωρίζουν, αλλά η πόλη τους γεννήθηκε από τα χέρια Ελλήνων. Ιώνων Φωκαέων, ναυτικών από τα παράλια της Μικράς Ασίας. 2.500 χρόνια μετά την ίδρυση της Μασσαλίας, ένας Γάλλος αρχαιολόγος στάλθηκε στην ίδια ακριβώς πόλη. Το όνομά του ήταν Φελίξ Σαρτιό. Πήγε να σκάψει την αρχαία Φώκια. Αυτό που αντίκρισε όμως δεν ήταν αρχαιολογικό έβριμα, ήταν σφαγή. Ας ξεκινήσουμε από την αρχή. Πότε ακριβώς γεννήθηκε αυτή η σύνδεση ανάμεσα σε δύο πόλεις, δύο λαούς, δύο κόσμους, και πώς ένας άνθρωπος βρέθηκε στο σταυροδρόμι της ιστορίας κρατώντας μια γαλλική σημαία. Η Φώκια ήταν η βορειότερη από τις 12 ιωνικές πόλεις της Μικράς Ασίας. Ο Ηρόδοτος μας λέει ότι οι Φωκαείς ήταν οι πρώτοι Έλληνες που ταξίδεψαν σε μακρινές θάλασσες. Δεν ήταν αγρότες, ήταν ναυτικοί. Τα τείχη της πόλης είχαν περίμετρο σχεδόν 5 χιλιόμετρων, εντυπωσιακό για την εποχή. Αλλά τον πλούτο της Φώκιας δεν τον έφτιαξαν τα τείχη. Τον έφτιαξαν τα πεντικόντορα, τα μακριά πολεμικά πλοία με τα 50 κουπιά που έφταναν εκεί που κανείς άλλος δεν τολμούσε. Κάπου στο 600 π.Χ. οι Φωκαείς αποφάσισαν να κάνουν το άλμα. Διέσχισαν τη Μεσόγειο, πέρασαν από την Ιταλία όπου είχαν ήδη στενές εμπορικές σχέσεις και έφτασαν στις εκβολές του Ροδανού, τη σημερινή Νότια Γαλλία. Ο μύθος λέει ότι ο αρχηγός της αποστολής προσκλήθηκε σε ένα γαμήλιο γεύμα του τοπικού βασιλιά. Η κόρη του βασιλιά έπρεπε να διαλέξει σύζυγο και διάλεξε τον ξένο, τον Έλληνα. Ο μύθος αυτός, όσο κι αν ακούγεται ρομαντικός, κρύβει μια βαθύτερη αλήθεια. Η ίδρυση της Μασσαλίας δεν ήταν εισβολή, ήταν συμφωνία. Οι Φωκαείς δεν ήρθαν για γη, ήρθαν για εμπόριο. Ήρθαν για τον κασίτερο της Βόρειας Ευρώπης, απαραίτητο για την κατασκευή του μπρούτσου. Η νέα πόλη ονομάστηκε Μασσαλία. Οι κάτοικοί της έφεραν μαζί τους το κρασί, το αλφάβητο, τη λατρεία της Αρτέμιδος της Εφεσίας. Μέσα σε λίγες δεκαετίες η Μασσαλία έγινε το σημαντικότερο ελληνικό λιμάνι δυτικά της Σικελίας. Και για αιώνες, ακόμα και όταν η Φώκια υπέκυψε στους Πέρσες το 545 π.Χ., η Μασσαλία παρέμεινε ελληνική. Μιλούσαν ελληνικά, έγραφαν ελληνικά, λάτρευαν τους ίδιους θεούς. Οι Φωκαείς έδωσαν στη Γαλλία την αρχαιότερη πόλη της και η ιστορία δεν το ξέχασε. Φελίξ Σαρτιό, γεννημένος το 1876, μηχανικός, απόφοιτος της École Polytechnique
της ελίτ των γαλλικών σχολών. Διευθυντής επιχειρήσεων στη γαλλική Βόρεια Σιδηροδρομική Εταιρεία. Αλλά ο Σαρτιό είχε ένα δεύτερο πάθος, την αρχαιολογία. Το 1913 η γαλλική κυβέρνηση τον στέλνει στη Μικρά Ασία με μια αποστολή να ανασκάψει την αρχαία Φώκια, την πόλη που είχε ιδρύσει τη Μασσαλία. Δεν ήταν τυχαία επιλογή. Για τους Γάλλους η Φώκια ήταν η μητέρα πόλη, το λίκνο του πολιτισμού που έφτασε στη Γαλατία. Ο Σαρτιό πήγε εκεί με τον ενθουσιασμό του επιστήμονα. Αυτό που βρήκε ήταν μια ειρηνική κομμόπολη της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Περίπου 7.000 Έλληνες ζούσαν στην παλαιά Φώκια και 6.500 στη νέα Φώκια, το 80% του πληθυσμού. Οι υπόλοιποι ήταν Τούρκοι. Αγρότες, ψαράδες, εργάτες της αλικές περιοχής. Οι φωτογραφίες του Σαρτιό από το 1913 δείχνουν μια πόλη ήσυχη, παιδιά που παίζουν, γέροντες που καπνίζουν, γυναίκες που μαζεύουν ελιές. Τον Μάιο του 1914 ο Σαρτιό επιστρέφει. Δεύτερη αποστολή. Δεν το ήξερε ακόμα, αλλά το περιβάλλον γύρω του είχε ήδη αλλάξει δραματικά. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία μόλις είχε βγει από τους Βαλκανικούς πολέμους. Είχε χάσει σχεδόν όλα τα ευρωπαϊκά εδάφη της. Εκατοντάδες χιλιάδες μουσουλμάνοι πρόσφυγες είχαν κατακλείσει τη Μικρά Ασία. Και η κυβέρνηση των Νεοτούρκων, το Κόμμα Ένωσης και Προόδου, είχε αποφασίσει ότι οι χριστιανικοί πληθυσμοί των παραλίων ήταν πρόβλημα. Πρόβλημα που έπρεπε να λυθεί. Την άνοιξη του 1914 η εκαθάριση είχε ήδη αρχίσει. Οι ελληνικές κοινότητες της Θράκης και των παραλίων της Ιωνίας δέχονταν πιέσεις, μποϊκοτάζ στα μαγαζιά τους, εκφοβισμός, επιθέσεις από ατάκτους. Ο δρόμος προς τη Φώκια ήταν ήδη γεμάτος με πρόσφυγες από τα γειτονικά χωριά. Ο Σαρτιό δεν ήταν διπλωμάτης, δεν ήταν στρατιωτικός. Ήταν ένας αρχαιολόγος με μια φωτογραφική μηχανή και ένα σημειωματάριο. Σε λίγες εβδομάδες αυτό το σημειωματάριο θα γινόταν ένα από τα σημαντικότερα ντοκουμέντα της Μικρασιατικής καταστροφής. 11 Ιουνίου 1914. Ο Σαρτιό βρίσκεται έξω από τη Φώκια, στις ανασκαφές. Ξαφνικά βλέπει κύματα ανθρώπων να τρέχουν προς την πόλη. Είναι Έλληνες από τα χωριά νότια της Μενεμένης, κουρελιασμένοι, τρομαγμένοι, με σημάδια από ξυλοδαρμούς. Οι άτακτες τουρκικές συμμορίες, οι Βασιβουζούκοι, έχουν αρχίσει να λαιλατούν την Ύπαιθρο και τα παράλια της Μικράς Ασίας. Ο Σαρτιό καταλαβαίνει τι έρχεται. Μαζί με τους 3 βοηθούς του, μεταξύ τους και ο αρχαιολόγος Σαρλ Μασιέ, φτιάχνουν βιαστικά 4 γαλλικές σημαίες. Τις υψώνουν στα σπίτια τους. Οι πόρτες μένουν ανοιχτές. Ήξεραν ότι οι συμμορίες δεν θα τολμούσαν να πειράξουν γαλλική ιδιοκτησία. Η Γαλλία ήταν μεγάλη δύναμη. Νύχτα της 12ης Ιουνίου. Οι άτακτοι επιτίθενται από 3 πλευρές ταυτόχρονα. Η επίθεση είναι οργανωμένη. Δεν πρόκειται για τυχαίο ξέσπασμα βίας. Σπάνε πόρτες. Πυροβολούν όποιον βρουν μπροστά τους, ανεξαρτήτως ηλικίας, ανεξαρτήτως φύλου. Άνδρες, γυναίκες και παιδιά. Οι βιασμοί είναι συστηματικοί.
Ο Σαρτιό γράφει, και η μαρτυρία του, δημοσιευμένη λίγους μήνες αργότερα σε γαλλική επιθεώρηση, παραμένει συγκλονιστική. Μόλις τα σπίτια μας αδειάζουν από τους πρόσφυγες της προηγούμενης νύχτας, αρχίζουν να γεμίζουν ξανά με νέους που νιώθουν ασφαλείς από τη βία μόνο κάτω από τη στέγη μας. Οι περισσότεροι φορούν ξεσκισμένα ρούχα. Πολλοί είναι γεμάτοι αίματα. Πλούσιοι πρόκριτοι της περιοχής έφυγαν ξυπόλυτοι. Οι συμμορίες πήραν ακόμη και τα παπούτσια τους. Τα παιδιά κλαίνε ψάχνοντας τους γονείς τους. Δεν αποκαλύπτουμε σε μια μητέρα ότι τα 2 παιδιά της δολοφονήθηκαν. Βρίσκουμε έναν νεογέννητο στο δρόμο, αλλά δεν μπορούμε να βρούμε τη μητέρα του. Το δίνουμε σε μια άλλη γυναίκα που θυλάζει το δικό της παιδί. Αυτό που συνέβη στη Φώκια δεν ήταν απλώς μια σφαγή. Ήταν οργανωμένη εκαθάριση. Ο Δανός πρόξενος της Σμύρνης, ο Άλφρεντ Βαν ντερ Ζι, ανέφερε ότι οι άτακτες ομάδες χρηματοδοτούνταν και καθοδηγούνταν από το Οθωμανικό κράτος. Ο Μανσιέ κατέθεσε ότι ο τακτικός στρατός που στάλθηκε υποτίθεται για να αποκαταστήσει την τάξη συμμετείχε στη λαιλασία. Οι νεκροί, 50 σύμφωνα με τον Γερμανό πρέσβη Βάγγενχάιμ, 100 σύμφωνα με τον Αμερικανό Μόργεντάου, έως 200 σύμφωνα με άλλες πηγές. Τα πτώματα πεταμένα σε πηγάδια. Ιερείς, γέροντες, παιδιά. Η εκκλησία της Αγίας Ειρήνης λαιλατήθηκε. Ο Σταυρός πετάχτηκε από το καμπαναριό και ένας μουεζίνης έψαλε ύμνο ευχαριστίας για την κατάκτηση της πόλης. Κάτω από τις 4 γαλλικές σημαίες του Σαρτιό, 700 με 800 Έλληνες βρήκαν καταφύγιο. Στιβάχτηκαν στα σπίτια της γαλλικής αποστολής. Δεν είχαν τίποτα μαζί τους. Ούτε ψωμί, ούτε παπούτσια, μόνο τη ζωή τους. Υπάρχει μια φωτογραφία από εκείνες τις μέρες που μας τυχιώνει. Την τράβηξε ο ίδιος ο Σαρτιό. Στο προσκήνιο, Τούρκοι άτακτοι ποζάρουν με τα λάφυρά τους. Ένας κρατάει μια ομπρέλα σαν τρόπαιο. Στο βάθος, πάνω από το σπίτι της γαλλικής αποστολής, κυματίζει η τρικολόρ. Και στην προκυμαία, εκατοντάδες άνθρωποι περιμένουν να φύγουν από την ίδια τους την πατρίδα. Αυτή η εικόνα τα λέει όλα. Το θράσος των δραστών, την αδυναμία των θυμάτων και το λεπτό νήμα της γαλλικής σημαίας που χώριζε τη ζωή από το θάνατο. 2 μέρες αργότερα, ένα γαλλικό ρημουλκό ατμόπλιο έφτασε στη Σμύρνη και μετέφερε τα νέα. Το πλήρωμα είχε παραλάβει 700 επιζώντες από το ακροτήρι του Φάρου και τους μετέφερε στη Λέσβο. Οι ελληνικές αρχές της Μυτιλήνης έστειλαν αμέσως πλοία και διέσωσαν άλλους 5 με 6.000 Έλληνες που είχαν απομείνει. Μέχρι τις 18 Ιουνίου η Φώκια ήταν πολυφάντασμα. Είχαν απομείνει μόνο Τούρκοι. Τα σπίτια των Ελλήνων καταλήφθηκαν από μουσουλμάνους πρόσφυγες, τους Μουατζίριδες που είχαν εκδιωχθεί από τα Βαλκάνια. Ακόμα και ντόπιοι Τούρκοι χρόνια αργότερα θυμούνταν τους Έλληνες γείτονές τους με νοσταλγία και αποκαλούσαν τους τσέτες ποντίκια που έκλεψαν, έκαψαν και λαιλάτισαν.
Μετά την ήττα της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας στο Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, την επιστροφή του ελληνικού στρατού, οι Έλληνες της Φώκιας επέστρεψαν. Το 1919, μαζί με την ελληνική διοίκηση στη Σμύρνη, ξαναέχτισαν τις ζωές τους. Ο Σαρτιό επέστρεψε και αυτός. Συνέχισε τις ανασκαφές του. Για 3 χρόνια η Φώκια ήταν και πάλι ελληνική. Αλλά η ιστορία δεν τελείωσε εκεί. Το 1922, μετά την κατάρρευση του Μικρασιατικού μετώπου, ήρθε η οριστική έξοδος. Ο Σαρτιό και οι Φωκαείς εκδιώχθηκαν για δεύτερη και τελευταία φορά. Το ίδιο καλοκαίρι η Σμύρνη καιγόταν. Ας δούμε όμως τι άφησε πίσω του αυτός ο άνθρωπος. Το Δεκέμβριο του 1914, μόλις 6 μήνες μετά τη σφαγή, ο Σαρτιό δημοσίευσε τη μαρτυρία του με τίτλο «Η λαιλασία της Φώκιας και η εκδίωξη των Οθωμανών Ελλήνων της Μικράς Ασίας τον Ιούνιο του 1914». Το κείμενο δημοσιεύτηκε σε ένα από τα εγκυρότερα γαλλικά περιοδικά της εποχής. Δεν ήταν προπαγάνδα, ήταν ντοκουμέντο. Οι φωτογραφίες του παρέμειναν άγνωστες για σχεδόν έναν αιώνα. Το 2008 ο ερευνητής Χάρης Γιακουμής τις ανακάλυψε και τις εξέδωσε σε ένα δίγλωσσο λεύκομα, ελληνικά και γαλλικά. Το βιβλίο έγινε σημείο αναφοράς για τη μελέτη της πρώιμης φάσης της γενοκτονίας των Ελλήνων. Η Ελλάδα τίμησε το Σαρτιό με το τάγμα του Σωτήρος, το ανώτατο παράσημο του ελληνικού κράτους, και το 2010 στη Νέα Φώκια Χαλκιδικής, εκεί που εγκαταστάθηκαν οι πρόσφυγες του 1922, ένας δρόμος πήρε το όνομά του, οδός Φέλιξ Σαρτιό. Εκεί στήθηκε και μνημείο. Και κάπου εδώ ο κύκλος κλείνει με έναν τρόπο που μόνο η ιστορία μπορεί να γράψει. Όταν τα νέα της σφαγής έφτασαν στη Γαλλία, η πόλη της Μασσαλίας, η πόλη που είχαν ιδρύσει οι Φωκαείς 2.500 χρόνια πριν, συγκέντρωσε 20.000 γαλλικά φράγκα για τους πρόσφυγες. Δεν είχαν ξεχάσει από πού ήρθαν. Τι απομένει από αυτή την ιστορία? Απομένει μια φωτογραφία, μια γαλλική σημαία που κυματίζει πάνω από ένα σπίτι γεμάτο ανθρώπους που διαφορετικά θα ήταν νεκροί. Απομένει ένα βιβλίο που σχεδόν κανείς δεν διάβασε για 94 χρόνια, μέχρι που ένας ερευνητής το ανέσυρε από τη λύθη. Απομένει μια οδός στη Χαλκιδική με ένα γαλλικό όνομα που οι ντόπιοι προφέρουν με δυσκολία, αλλά τουλάχιστον ξέρουν τι σημαίνει. Και απομένει το ερώτημα: τι κάνει ένας άνθρωπος όταν η ιστορία τον τοποθετεί μπροστά στο αδιανόητο? Ο Σαρτιό δεν ήταν ήρωας πολέμου, δεν ήταν διπλωμάτης με ασυλία, ήταν ένας μηχανικός που αγαπούσε την αρχαιολογία. Όταν ήρθε η στιγμή, δεν έκανε τίποτα περισσότερο από αυτό που έπρεπε. Άνοιξε τις πόρτες του, ύψωσε σημαίες, κράτησε σημειώσεις, τράβηξε φωτογραφίες. Αυτό ήταν αρκετό για να σωθούν 800 ζωές. Οι Φωκαείς έδωσαν στη Γαλλία τη Μασσαλία. Ο Σαρτιό έδωσε πίσω ό,τι μπορούσε, τη μαρτυρία του. Και κάποιες φορές η ιστορία γυρίζει σε κύκλους, ακόμα και αν χρειαστούν 2.500 χρόνια για να κλείσει ένας από αυτούς.